Εάν θες να εκτιμήσεις την αξία ενός premium νερού, πρέπει να αρχίσεις από το 0. Από το πολύ μηδέν. Το έχω τατού πάνω μου, την αγαπημένη μου μάρκα νερό. Η αγαπημένη μου μάρκα νερού είναι το Vitel. Θεωρώ πως είναι από τα πιο premium μεταλλικά νερά που μπορεί να βρει κάποιος στην Ευρώπη. Το νερό που πίνουμε εμείς είναι αυτό που βλέπετε πίσω μου και ονομάζεται Solan de Campras. Έρχεται σε αυτή την πολύ ωραία συσκευασία. Εγώ πίνω Vos, Isbre. Εδώ Πολωνία που είμαι πίνω Evian. Καλό είναι και αυτό. Το πολυτελές νερό έχει ολοένα μεγαλύτερη απήχηση σε νεαρές ηλικίες. Οι πολυτελείς μάρκες νερών διαφοροποιούνται από αυτές της ευρείας κατανάλωσης. Η σύστασή τους είναι πλουσιότερη σε μέταλλα και ιχνοστοιχεία και η τιμή τους τουλάχιστον τριπλάσια. Οι πολυτελείς μάρκες νερών είναι σχετικά δυσέβρετες. Θα τις βρει κανείς σε πιο ακριβές περιοχές, όπως το Ψυχικό, στο Κολονάκι ή την Εκάλη. Θεωρούσα πολύ περίεργο το γεγονός ότι κάθονται και πίνουν όλοι από τη βρύση. Πρόεδρα στη Γερμανία δεν το έχουμε αυτό γιατί εκεί μεγάλωσα. Και σκάω και έπρεπε να πηγαίνω όλη την ώρα στο μολ και μόνο και μόνο για να πάω στο Φαρίς, για να πάρω Φίτζι, γιατί όλα τα νερά με πειράζαν στο στομάχι εκτός από το Φίτζι. Εμείς το κάνουμε import από Ισπανία, γιατί δεν το έχουμε βρει εδώ πέρα στην Ελλάδα ακόμη. Ελπίζουμε βέβαια αυτό κάποια στιγμή να αλλάξει και γενικά να διευρύνουμε τους οριζοντές μας σαν χώρα. Το φυσικό μεταλλικό νερό έχει αποκλειστικά υπόγεια προέλευση, απαγορεύεται οποιαδήποτε κατεργασία και εμφιαλώνεται επιτόπου στη γεώτρηση. Λοιπόν, το νερό από τη βρύση, ας πούμε. Το νερό από τη βρύση είναι η ύψιστη ύβρις για τους νεροπότες. Τους καλούς και αναγνωρίσιμους στο δρόμο νεροπότες. Όταν αγαπάς το νερό και όταν απλώς το έχεις ανάγκη.